κύριε Γενική Γραμματέα του Πανελληνίου Συλλόγου Ναυπηγείων Ταρσανάδων, κύριοι εκπρόσωποι των Ταρσανάδων της Πρέβεζας, κυρία Πρόεδρε του Τμήματος Λογιστικής και Χρηματοοικονομικής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων στην Πρέβεζα, μέλη του Συμβουλίου Διοίκησης του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, κύριοι συνάδελφοι, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή εκδήλωση που θέλει να ξεκινήσει ένα δημόσιο διάλογο και στην Πρέβεζα για τη διατήρηση των Καρνάγιων. Ένα δημόσιο διάλογο που έχουμε ξεκινήσει σε εθνική κλίμακα, το Τεχνικό Επιμελητήριο της Ελλάδας, Ναυπηγείων Ταρσανάδων και των Ναυπηγών. Σήμερα εδώ, με την πρωτοβουλία του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, βρισκόμαστε ακριβώς στους χώρους του για να συζητήσουμε την αναπτυξιακή και εκπαιδευτική διάσταση που θα είχε στην Πρέβεζα αυτός ο δημόσιος διάλογος για τη διατήρηση των Καρνάγιων. Η συνδρομή του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου σε αυτήν τη διαδρομή είναι ουσιώδης, γιατί ακριβώς όλοι ξέρετε ότι η Σχολή Ναυπηγών ξεκίνησε, δημιουργήθηκε εκεί και επεκτείνεται σήμερα. Βέβαια, στην εποχή μας είναι όλα διεπιστημονικά και είναι όλα διατομεακά. Οπότε σε αυτή τη βάση όλοι οι παρόντες είναι αρμόδιοι για το επόμενο βήμα που θέλουμε να συζητήσουμε. Κύριε Πρόεδρε του Πανελληνίου Συλλόγου των Ναυπηγών, κύριε Δημήτρη Παπά, εσείς είστε από την Πρέβεζα και σας παρακαλούμε να προεδρεύσετε στην εκδήλωση. Καλημέρα σας, καλό μήνα. Θερμά ευχαριστήρια σε όλους τους παρευρισκόμενους, στους αξιότιμους κύριε Περιφερειάρχα. Θα μας κάνετε την τιμή να μας χαιρετήσετε σε αυτό το διάλογο και να μας υποδεχτείτε πάλι εδώ πέρα όλους ντόπιους και ξένους. Ευχαριστώ. Κυρία Πρίτανη του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, κύριε Αντιπρίτανη του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου, κύριε Πρίτανη του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, κύριε Αντιπρόεδρε του Τεχνικού Επιμελητήριου Ελλάδος, κύριε Πρόεδρε του Περιφερειακού Τμήματος Ηπείρου, αγαπητές κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω με ιδιαίτερη χαρά στην Πρέβεζα. Ξέχασα τον Δήμαρχο, τον φίλο μου, ήμασταν και δίπλα. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί επίσημοι και γενικότερα προσκεκλημένοι, σας καλωσορίζω σήμερα στην Πρέβεζα, στην Πανεπιστημιούπολη, ένα χώρο που αποτελεί πραγματικό κόσμημα για την πόλη μας, τόσο ως προς τις σύγχρονες κτηριακές του υποδομές, όσο και ως προς το υψηλού επίπεδο ανθρώπινο και επιστημονικό δυναμικό που το στελεχώνει. Ένα χώρο που διαθέτει υποδομές μοναδικές σε επίπεδο ολόκληρου του Πανεπιστημίου. Σας καλωσορίζω σε ένα δημόσιο διάλογο με ξεχωριστή σημασία για τον τόπο μας. Ένα διάλογο που συνδέει την ιστορία και την ταυτότητά μας με την ανάπτυξη και τη γνώση. Η Πρέβεζα είναι μια πόλη βαθιά δεμένη με τη θάλασσα. Η γεωγραφική της θέση στην είσοδο του Αμβρακικού κόλπου την διαμόρφωσε διαχρονικά ως ναυτικό και εμπορικό κόμβο. Σε αυτό λοιπόν το ιστορικό πλαίσιο, τα Καρνάγια αποτέλεσαν βασικό πυλώνα της τοπικής οικονομίας και της κοινωνίας μας. Χώρος παραγωγής, τεχνικής γνώσης και επαγγελματικής συνέχειας, όπου η τέχνη της ξυλοναυπηγικής μεταδιδόταν από γενιά σε γενιά. Σήμερα η συζήτηση για τη διατήρηση των Καρνάγιων δεν αφορά απλώς την μνήμη του παρελθόντος. Αφορά το πώς μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε σήμερα μέσα σε ένα μοντέλο ανάπτυξης που να είναι σύγχρονο, βιώσιμο και να συνδέεται τόσο με την εκπαίδευση
όσο και με την παραγωγή. Και σε αυτό το ρόλο, σε αυτό το σημείο, ο ρόλος της ακαδημαϊκής κοινότητας είναι καθοριστικός. Η πρωτοβουλία του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων για την ενίσχυση της επαγγελματικής εκπαίδευσης στην Πρέβεζα, με τη δημιουργία σχολών κατάρτισης, διαχείριση και ανάδειξη της πολιτικής κληρονομιάς, αλλά και στη ξυλοναυπηγική, αποτελεί ένα εξαιρετικά σημαντικό βήμα και αποκτά ιδιαίτερη σημασία, καθώς έρχεται να αναπληρώσει και να συμπληρώσει και να ενισχύσει τη λειτουργία του τμήματος λογιστικής και χρηματοοικονομικής που ήδη λειτουργεί στην πόλη. Ένα πανεπιστημιακό τμήμα που η τοπική κοινωνία αγωνίστηκε για να το αποκτήσει, θέλει να παραμείνει στην Πρέβεζα και θα αγωνιστεί γι' αυτό, αλλά και η δυνάμωσή του μέσα από την ανάπτυξη νέων προγραμμάτων σπουδών. Το τμήμα αυτό θα λειτουργεί στην Πρέβεζα σε συνδυασμό με τη λειτουργία σχολών κατάρτισης, στη διαχείριση και ανάδειξη της πολιτικής χειρονομιάς, στη ξυλοναυπηγική και θα διαμορφώνει ένα ολοκληρωμένο εκπαιδευτικό οικοσύστημα άρρηκτα συνδεμένο με την παραγωγή, την τοπική ανάπτυξη και διατήρηση της ναυτικής μας παράδοσης. Είναι ένας διάλογος συνεργασίας με προοπτική και εφαρμογή στον πραγματικό χώρο και χρόνο της Πρέβεζας του Αμβρακικού, της Πρέβεζας του Ιωνίου. Ως περιφέρεια στηρίζουμε έμπρακτα λοιπόν κάθε πρωτοβουλία που γεφυρώνει την πολιτιστική κληρονομιά με την καινοτομία, την εκπαίδευση με την παραγωγή και τη γνώση με την τοπική κοινωνία. Εύχομαι ο σημερινός διάλογος να είναι γόνιμος, ουσιαστικός και δημιουργικός και να αποτελέσει αφετηρία για πολιτικές και δράσεις με πραγματικό αποτύπωμα για την Πρέβεζα και την ευρύτερη περιοχή. Σας ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Αντιπεριφερειάρχα. Αγαπητέ Στράτο, χάρηκα πάρα πολύ για αυτά που είπατε, για τη συμπαράσταση που θα υπάρχει και θα ήθελα, γιατί ο πράττων όλη τη διαδικασία θα είναι ο αξιότιμος κύριος Δήμαρχος και ελπίζω τώρα με την ευχέρεια που πήρατε από τον κύριο Ιωάννου να μας πείτε την ευχάριστη συνεργασία σας. Λόγω χρόνου να αφήσω λίγο τις προσφωνήσεις, να σας καλωσορίσω όλους. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Η σημερινή εκδήλωση για τη διατήρηση των καρνάγιων δεν αποτελεί μια θεματική ημερίδα. Είναι ένας δημόσιος διάλογος με βαθιά πολιτική, κοινωνική και τοπική αναπτυξιακή σημασία. Άλλωστε στην Ευρώπη μας η περιφερειακή πολιτική κυριαρχεί. Έτσι λοιπόν ξεκινά κεντρικά από το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδας σε συνεργασία με τον Πανελλήνιο Σύλλογο Ναυπηγείων Ταρσανάδων και βρίσκει στην Πρέβεζα έναν τόπο όριμο να τον φιλοξενήσει και να τον προχωρήσει. Γιατί εδώ η θάλασσα, η γη που προσφέρει το ξύλο και τα γερά σκαριά και οι άνθρωποι δεν είναι αφηρημένες έννοιες, είναι ζωντανή ιστορία και καθημερινή εμπειρία σε κάθε διάσταση. Τα καρνάγια δεν αποτελούν απλώς χώρους επισκευής και κατασκευής παραδοσιακών σκαφών. Είναι εργαστήρια γνώσης, πολιτισμού, σεβασμού στο περιβάλλον, αναγνώρισης της θείας ευλογίας και βιωσιμότητας. Εκεί συναντιέται η γη που δίνει την πρώτη ύλη, το ξύλο που μορφοποιείται με τέχνη και εμπειρία από τον τεχνίτη και μάστορα. Αυτή η αειοφόρο σχέση είναι το ίδιο μοντέλο που οφείλουμε να υπερασπιστούμε για την ανώτατη εκπαίδευση στην περιφέρεια. Η μεγάλη είδηση και η μεγάλη μας επιδίωξη είναι η ίδρυση ενός μεταπτυχιακού τμήματος ξυλοναυπηγικής, το οποίο θα υπάγεται στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Η έλευση του αρχαιότερου και εγκυρότερου τεχνολογικού ιδρύματος της χώρας στην Πρέβεζα μέσω της Σχολής Ναυπηγών αποτελεί μια τεράστια αναπτυξιακή ευκαιρία. Η παρουσία του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου στην πόλη μας, σε άμεση συνεργασία με τα τοπικά καρνάγια και το Πανελλήνιο Σύλλογο Ναυπηγείων Ταρσανάδων, θα μετατρέψει την Πρέβεζα σε ένα πρότυπο ακαδημαϊκό και τεχνικό κέντρο για όλη τη Μεσόγειο. Δεν επιδιώκουμε μια απλώς θεωρητική εκπαίδευση. Θέλουμε ένα μεταπτυχιακό που θα παράγει επιστήμονες ικανούς να διασώσουν και να εξελίξουν την τέχνη του ξύλινου σκάφους, δίνοντας ζωή στα καρνάγια του Ιωνίου και δημιουργώντας νέες προοπτικές, νέες θέσεις εργασίας. Εδώ
στο Δήμο της καρδιάς μας, στην Πρέβεζα, οι φοιτητές από κάθε γωνιά της πατρίδας μας είναι οι πρώτοι ύλη όπως το ξύλο. Οι καθηγητές είστε οι τεχνίτες και οι μάστορες, οι αυθεντίες της αριστείας και της γνώσης. Είστε αυτοί που με γνώση, εμπειρία και παιδεία σμελεύετε γερά επιστημονικά σκαριά πάνω στην πρώτη ύλη που οι οικογένειες, ο λαός και η πατρίδα σας εμπιστεύετε το ανεκτήμητο πλούτο το αύριο. Και το Πανεπιστήμιο στην Πρέβεζα που τόσο αγαπάμε και το Καρνάγιο λιμάνι που αυτά τα σκαριά προετοιμάζονται για να ταξιδέψουν στους ανοιχτούς ωκεανούς της γνώσης, της έρευνας, της επιχειρηματικότητας και της κοινωνικής προσφοράς, για να γίνουν οι αυριανοί επιστήμονες, ερευνητές, στελέχη και αξιόπλοα τρεχαντήρια στις ταραγμένες και δύσκολες θάλασσες του αναθεωρητικού κόσμου μας. Αλλά πάνω απ' όλα, άνθρωποι με αλφα κεφαλαίο, με ενσυναίσθηση, με αλληλεγγύη, με τις δημοκρατικές αξίες αντάξιες της χώρας, της δημοκρατίας, του πολιτισμού και των επιστημών. Όπως ένα μέγα της θαλάσσης κράτος δεν επιτρέπεται τα καρνάγια να σιωπούν και να βυθίζονται στην απραξία και την εξαφάνιση, έτσι δεν επιτρέπεται να σιωπούν και να αναβαγούν τα πανεπιστημιακά τμήματα σε κάθε πόλη και τόπο. Η αειφορία, την οποία εδώ όλοι ως επιστήμονες γνωρίζουμε, δεν είναι απλή ανάπτυξη ή και οικονομική μεγένθηση για λίγους, αλλά η ανθρωποκεντρική βέλτιστη πορεία στο σήμερα, προς όφελος των πολλών και των παιδιών μας το αύριο. Τα καρνάγια, ως αναπτυξιακή προοπτική για την Πρέβεζα και το Πανεπιστήμιο, ως ζωντανό κύτταρο της πόλης, δεν είναι δύο παράλληλοι δρόμοι. Είναι ο ίδιος δρόμος. Οφείλουμε να υπερασπιστούμε με γνώση, πολιτική βούληση και συλλογική ευθύνη. Με τις γνώσεις στα πανιά χτίζεται ο καινούριος κόσμος. Να έχουμε όλοι μας το νου μας στα γερά απομόρφωση και παιδεία σκαριά και όχι στο λιμάνι ηρεμίας του καθενός. Γιατί όπως μας θυμίζει και ο Άγγελος Κελιανός, χρέος βαθύ στον άνθρωπο να σώσει τον άνθρωπο. Αυτό το χρέος περνά σήμερα από τη διατήρηση των καρνάγιων, αλλά και τη ζωντανή και αδιάλειπτη λειτουργία του Πανεπιστημίου της Πρέβεζα, για την οποία μαχόμαστε τόσο οι τοπικοί θεσμοί και η κοινωνία, όσο και εγώ προσωπικά ως Δήμαρχος. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δήμαρχε, και θα καλούσα λίγο την αξιότιμη πρίτανη του Πανεπιστημίου, κυρία Άννα Μπατιστάτου, που θα είναι η υλοποίηση ουσιαστικά του οράματός μας. Καλημέρα και από μένα. Θα κόψω και εγώ λίγο τους χαιρετισμούς, θα μου επιτρέψετε, γιατί στο τέλος θα κουραστείτε πολύ. Αλλά θα ξεκινήσω από το μεγαλύτερο χαιρετισμό προς την πρόεδρο του Τμήματος Λογιστικής Χρηματοοικονομικής. Είναι το Τμήμα Λογιστικής Χρηματοοικονομικής, το οποίο εδράζεται σε αυτόν τον τέλειο χώρο του Πανεπιστημίου Ανίνων. Οπότε σας καλωσορίζω όλους, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε. Σας καλωσορίζουμε εντός της Πανεπιστημίου, που είναι στον τόπο σας, και σας ευχαριστούμε επίσης για τη φιλοξενία τη δική σας. Είσαστε λοιπόν εδώ στο χώρο του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, όπου είναι ένα εξαιρετικό τμήμα, το τμήμα Λογιστικής Χρηματοοικονομικής, τμήμα της Σχολής των Οικονομικών Επιστημών. Στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, για όλες τις πανεπιστημίου πόλη μας και για την Πανεπιστημίου Πόλη της Πρέβεζας, τα συλλογικά μας όργανα είναι το Συμβούλιο Διοίκησης και η Σύγκλιτος, αφουγκραζόμενοι και όλα τα μέλη ΔΕΠ και όλο το προσωπικό, το ακαδημαϊκό προσωπικό, πάντα σκεφτόμαστε τι δράσεις πρέπει να κάνουμε για την αναπτυξιακή και για να αναπτύξουμε εκπαιδευτικά, αλλά και καινοτόμα της πανεπιστημίου πόλης στις οποίες βρισκόμαστε. Έτσι, μετά την ψήφιση του σχετικού νόμου το 2024, αποφασίσαμε στο Συμβούλιο Διοίκησης ότι θα μπορούσαμε να αρχίσουμε ένα διάλογο με την τοπική κοινωνία, ώστε στην Πανεπιστημίου Πόλη στην Πρέβεζα να εγκατασταθούν και να λειτουργήσουν κέντρα επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, λοιπόν, στο πλαίσιο αυτού του στρατηγικού του σχεδίου, προχωρεί στο διάλογο για την αναγνώριση των αναγκών της τοπικής κοινωνίας. Και ευχαριστούμε πολύ που είσαστε πολύ εδώ σήμερα, στην τοπική κοινωνία της Πρέβεζας, με στόχο την ανάπτυξη προγραμμάτων σπουδών θεματικού χαρακτήρα. Έτσι, θα εκμεταλλευτούμε την ευκαιρία να στηρίξουμε την παραγωγή εξειδικευμένου ανθρώπινου δυναμικού, που θα απορροφηθεί στους τομείς που πραγματικά η Πρέβεζα μπορεί να στηρίξει την ανάπτυξή της. Και νομίζω ότι έχουμε και τις τοπικές αρχές μαζί μας.
σε αυτή την προσπάθειά μας, μεγάλος αργός είναι το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Κύριε Δήμαρχε, ξεχάσατε να πείτε πριν ότι το μεταπτυχιακό, αν αυτός ο διάλογος οδηγήσει και καταλάβουμε την ανάγκη ενός κοινού μεταπτυχιακού, προφανώς στην Πανεπιστημίου Πολιτών Ιωαννίνων θα γίνει στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων με τη συνεργασία του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό και τον κύριο Βαρβαρίγο, πως πολίτης της Πρέβεζας ενδιαφέρεται πάρα πολύ για αυτή την ανάπτυξη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το ΤΕΕ, δια της κυρίας Μοροπούλου που είναι εδώ σήμερα, που είναι η Αντιπρόεδρος, στηρίζει πραγματικά κάθε δράση του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων και αυτή νομίζουμε ότι είναι μια πολύ σημαντική, και κυρίως τον Πρόεδρο των Ναυπηγών και του Συλλόγου Ναυπηγείων και Ταρσανάδων. Αυτή η θεματική αφορά αυτό το θέμα και νομίζω ότι ήδη από τις προσφωνήσεις των αρχών του τόπου φαίνεται ότι πραγματικά είναι μια ανάγκη αυτή και μια ανάγκη την οποία μπορείτε να στηρίξετε. Άρα προσβλέπουμε μετά από αυτό το διάλογο που θα αποκρισταλώσουμε τι μπορούμε να κάνουμε, να μιλήσουμε μαζί σας και να δούμε πώς μπορούμε να προχωρήσουμε. Θα παρακολουθήσω και εγώ με πολύ ενδιαφέρον τις εισηγήσεις σήμερα για να δούμε πώς θα προχωρήσουμε στο μέλλον. Καλώς ήρθατε λοιπόν όλοι. Καλό διάλογο να έχουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και θα ήθελα τον αντιπρίτανη του MEP, τον κύριο Βαρβαρίγο, να μας πει πώς θα προχωρήσουμε στη συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Ευχαριστώ. Ναι, εκπροσωπώ λοιπόν εδώ το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, όπου είμαι αντιπρίτανης έρευνας καινοτομίας και εξωστρέφειας, αλλά και τον εαυτό μου ως Πρεβεζάνο και με καταγωγή από εδώ και που ξέρει τις δυνατότητες και τις ευκαιρίες που μπορεί να προσφέρει ο τόπος αυτός. Ως Πολυτεχνείο, πώς εμπλεκόμαστε εδώ πέρα? Καταρχήν θέλουμε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Έχουμε αρχίσει διάλογο για διάφορα θέματα κοινού ενδιαφέροντος και προφανώς θέλουμε επιστημονικά να συνεργαστούμε με το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Το άλλο που μας ενδιαφέρει είναι, όπως ξέρετε, το Πολυτεχνείο είναι ένα πανεπιστήμιο που βγάζει μηχανικούς, έτσι, δεν έχουμε άλλα, νομικές, ιατρικές κτλ, οικονομικά, και μια από τις πιο σημαντικές σχολές στο Πολυτεχνείο είναι η Σχολή των Ναυπηγών, η οποία έχει παίξει μεγάλο ρόλο από την ίδρυσή της στην ανάπτυξη της Ελλάδος και προπολεμικά και μεταπολεμικά. Νομίζω είναι γνωστός ο ρόλος των ναυπηγών. Και βέβαια στη συνεργασία αυτή δεν εμπλέκονται μόνο οι ναυπηγοί, είναι και άλλες σχολές από το Πολυτεχνείο, οι οποίες έχουν μεγάλο ενδιαφέρον, όπως η Σχολή των Χημικών, που ασχολείται με υλικά. Έχουμε εδώ και την Τόνια τη Μοροπούλου, που πέρα από αντιπρόεδρος του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, είναι και ομότιμη καθηγήτρια, βέβαια και στο μέλος του Συμβούλου Διοίκησης των Ιωαννίνων, αλλά και ομότιμη καθηγήτρια στο Μετσόβιο, που και ακόμα πολύ ενεργής βέβαια στο Μετσόβιο. Και μια τρίτη σχέση του Πολυτεχνείου με την Ήπειρο είναι βέβαια οι ιδρυτές μας. Μάλλον οι ευεργέτες του Πολυτεχνείου, από την Ήπειρο όλοι. Έχουμε, ίσως δεν είναι τόσο γνωστό, ότι το Πολυτεχνείο έχει 5 κάμπουσες, πέρα από αυτό του Ζωγράφου και το ιστορικό κάμπους κάτω στη Πατησίων και το Λαύριο και το δορυφορικό κέντρο στο Διόνυσο. Ένα βασικό κάμπους είναι και στο Μέτσοβο, όπου τρέχουμε πολύ επιτυχημένα προγράμματα πάνω σε ορεινή οικονομία και το περιβάλλον. Επομένως, νιώθει το Πολυτεχνείο μια ιδιαίτερη σχέση με την Ήπειρο και ότι χρωστάει κάτι πίσω. Τώρα, άλλα θέματα, πέρα από αυτό το θέμα λοιπόν των καρνάγιων και των ναυπηγείων που θέλουμε να συμμετέχουμε επιστημονικά, αλλά και σε συνεργατικά προγράμματα που πρόκειται να σχεδιάζουμε να κάνουμε. Πέρα από αυτό, ενδιαφερόμαστε βέβαια και για θέματα καινοτομίας.
το Πολυτεχνείο αυτή τη στιγμή είναι, σύμφωνα και για τρίτη φορά, βγαίνει το πρώτο ίδρυμα της χώρας όσον αφορά τα ποιοτικά κριτήρια των πανεπιστημίων, σύμφωνα με την ΕΘΑΕ. Και μάλιστα με ανεβασμένα σκορ σε σχέση με τις προηγούμενες χρονιές. Και αυτό το ανέβασμα, η διαφορά που υπάρχει αυτή τη στιγμή είναι στα θέματα καινοτομίας. Δηλαδή, εκεί τους παραπάνω πόντους τους πήραμε λόγω των παραπάνω spin-offs τις οποίες φτιάχνουμε αυτή την εποχή, που μεταφέρουν την τεχνολογία που κάνουμε σε ευρωπαϊκά έργα και σε άλλα τέτοια έργα, προσπαθούμε να τη μεταφέρουμε στην πραγματική οικονομία, με το να φτιάχνουμε πατέντες, με το να φτιάχνουμε spin-offs κτλ. Επομένως, αυτό είναι μια άλλη περιοχή, στην οποία θα μπορούσαμε επίσης να κάνουμε εδώ πράγματα στην Πρέβεζα. Αλλά νομίζω ότι όλα τα πράγματα ξεκινάνε από κάπου, από κάτι συγκεκριμένο. Νομίζω αυτό το κέντρο επαγγελματικής κατάρτισης, το οποίο σχεδιάζεται πάνω σε θέματα ναυπηγείων και ταρσανάδων, είναι μια καλή αρχή, αλλά είναι μόνο η αρχή. Και ευελπιστώ λοιπόν και προσδοκώ σε μελλοντική συνεργασία τόσο με το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, όσο και με την Πρέβεζα την ίδια, έτσι ώστε να κάνουμε πράγματα τα οποία είναι σημαντικά για το τόπο, αλλά και για τη χώρα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κυρία Αντιπρίτανη και κυρία Αντιπρόεδρε του... ο κύριος Αντιπρίτανης του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Καλημέρα σε όλους. Και εγώ θα περάσω λίγο τους χαιρετισμούς. Ήθελα να σας καλωσορίσω ως Αντιπρίτανης Έρευνας, Καινοτομίας και Ανάπτυξης του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων στους χώρους του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων εδώ στην Πρέβεζα. Με μεγάλη χαρά είμαστε όλοι εδώ για να μιλήσουμε για τα παραδοσιακά καρνάγια. Άκουσα με μεγάλη προσοχή και είμαστε σε αυτή την κατεύθυνση να δημιουργηθεί στο μέλλον ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα για τα παραδοσιακά καρνάγια. Όπως ξέρετε, το παραδοσιακό καρνάγιο έχει να κάνει με σχεδιασμό κατασκευή ξύλινων σκαφών. Ένα κομμάτι του είναι η ναυπηγική, το άλλο κομμάτι του είναι τα υλικά. Εγώ προέρχομαι από το τμήμα μηχανικών, από το Πολυτεχνείο στα Γιάννενα, το τμήμα μηχανικών επιστήμης υλικών, το μοναδικό τμήμα υλικών στην Ελλάδα, όπου το ξύλο είναι ένα υλικό το οποίο μελετάμε. Δεν είναι μόνο το ξύλο σαν πρωτογενές υλικό, αλλά και η διατήρησή του στον χρόνο, έτσι, και η συντήρησή του. Έτσι λοιπόν, πιστεύουμε ότι σε συνεργασία με το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, με τη Σχολή Ναυπηγών, το τμήμα μηχανικών υλικών θα μπορεί να φέρουν ένα μεταπτυχιακό στο μέλλον, το οποίο θα ασχολείται με αυτό το σημαντικό αντικείμενο. Μέχρι τότε θα μπορούσαμε να δούμε και άλλα προγράμματα, όπως η κυρία Πρίτανης το είπε πολύ καλά, τα κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης και άλλα προγράμματα τα οποία θα οδηγήσουν, έτσι, θα φτιάξουν το δρόμο για αυτό το μεταπτυχιακό το οποίο θα δημιουργηθεί εδώ. Λοιπόν, εύχομαι και εγώ ένα καλό διάλογο και πάλι σας καλωσορίζω σε αυτούς τους χώρους για να έχουμε μια συνέχεια. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, αξιότιμη κυρία Ματίκα, και η Αντιπρόεδρος του Τεχνικού Επιμελητηρίου, η κυρία Μοροπούλου, πρωτοστάτης θα έλεγα στην διάδοση πάλι της ανάγκης για τη διατήρηση των καρνάγιων στην Ελλάδα. Να μπούμε λίγο στην ουσία. Από τα 300 καρνάγια που λειτουργούσαν στη διάρκεια του σύγχρονου ελληνικού κράτους τα τελευταία 200 χρόνια,
Σήμερα είναι ζωντανά και σε λειτουργία λιγότερα από 70. Ο λόγος ότι οι διαδικασίες παραχώρησης χρήσης στα καρνάγια στον Αιγιαλό από την κτηματική υπηρεσία του Δημοσίου και στη χερσαία ζώνη λιμένων από τους δημοτικούς οργανισμούς διαχείρισης λιμένων δεν αναπαράγει αυτή την αναγκαία συνθήκη για τη λειτουργία τους. Δεν προχωράει στην αναγνώριση παρά μόνο είτε ως χώρο απλής χρήσης, δηλαδή τα εξομοιώνει με τραπεζοκαθίσματα, είτε ως βραχία παραχώρηση 1 έως 3 έτη. Αυτό δημιουργεί ένα πολύ μεγάλο ζήτημα στην Ελλάδα, μια χώρα μέχρι πρόσφατα πρώτη στην ναυτιλία διεθνώς και δεν επιτρέπει και την ολοκληρωμένη διατήρηση και διαχείριση των λιμένων που δεν νοείται χωρίς την ναυπηγοεπισκευαστική της ζώνη για τα μικρά σκάφη. Όχι μόνο τα ξύλινα, συνολικά όμως τα αλλιευτικά, τα τουριστικά, αυτή είναι η νέα τάση στον τουρισμό και επομένως η ανάγκη για τη σωτηρία των καρνάγιων αναφέρεται πρακτικά στην διατήρηση μιας χρήσης που έχει στρατηγική σημασία, δηλαδή τόσο αναπτυξιακά όσο και για τη διατήρηση της πολιτιστικής κληρονομιάς της ναυτιλίας στη χώρα μας, αλλά επίσης και για την διατήρηση της εθνικής μας ταυτότητας. Η πρόσφατη απόφαση του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου στη Ρόδο για την κατάργηση του καρνάγιου της Ρόδου, αντιλαμβάνεστε ότι αν δεν σταματούσε από το ΣΤΕ και με τη δική μας παρέμβαση, θα οδηγούσε σε εκτροπή ακόμη και τα θέματα εθνικής ακεραιότητας. Το ίδιο συμβαίνει στη Λέσβο, το ίδιο συμβαίνει σε όλο το Αιγαίο και όχι μόνο. Αντίθετα, το Ιόνιο έχει δείξει ότι αντιλαμβάνεται την συνέργεια των φορέων της τοπικής αυτοδιοίκησης και ανάπτυξης και τα 8 καρνάγια, κύριε Πρόεδρε της Κέρκυρας, σήμερα μπαίνουν σε μία διαδικασία προγραμματικής συμφωνίας με την περιφέρεια, το Δήμο και σε ΣΔΙΤ με τους νέους επενδυτές εκεί, έτσι ώστε να μπορούν να λειτουργήσουν σε μακροπρόθεσμη βάση. Η μακροπρόθεσμη βάση της λειτουργίας τους είναι αυτήν που πρέπει να διασφαλίσουμε. Και εδώ μιλάμε πέρα από την αναπτυξιακή διάσταση και για την εκπαιδευτική. Είναι γνωστό ότι στην Ελλάδα, από τους καραβομαραγκούς που βλέπετε σε αυτό το σύνθετο φιλμ, σε διάφορα καρνάγια της χώρας, μόνο τα παιδιά τους μαθαίνουν πώς να συνεχίζουν την τέχνη. Επομένως, είναι ζητούμενο και αυτό αποτελεί ένα μεγάλο στίχημα να εκπαιδευτούν οι καραβομαραγκοί. Και υπάρχει ένα ερώτημα, γιατί συζητάμε εδώ όλη η τοπική κοινωνία, 2 πανεπιστήμια, η ναυπηγοί της χώρας, για το πώς θα εκπαιδευτούν οι καραβομαραγκοί. Κύριε Μανέτα, εσείς θα μεταδώσετε τη γνώση. Εμείς όμως οφείλουμε να πούμε αυτό που είπα και στην αρχή και είναι αντικείμενο αυτού του διαλόγου. Οφείλουμε να πούμε ότι από την ξυλοναυπηγική, από τα αρχαία χρόνια, προέκυψε η ναυπηγική αρχιτεκτονική και μηχανική, την οποία διδάσκουμε στο Μετσόβιο σήμερα ή στο Παδά και για την οποία οφείλουμε να πούμε το εξής. Εάν δεν ανατρέχαμε στις ναυπηγικές γραμμές των ξύλινων σκαφών που κατασκευάστηκαν στην Ελλάδα από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, δεν θα είχαμε τη σύγχρονη ναυπηγική τέχνη και επιστήμη. Αυτό που κάνουμε σήμερα σε επίπεδο έρευνας και επιστήμης είναι ποιο? Ότι αναπαριστούμε, τεκμηριώνουμε δηλαδή από τα ξύλινα σκαριά
που φτιάχνονται σε όλα τα καρνάγια του τόπου μας, τις ναυπηγικές γραμμές για να ελέγξουμε στην προχωρημένη δεξαμενή ελέγχου πλοηγησιμότητας των σύγχρονων σκαφών του Μετσοβίου Πολυτεχνείου, κατά πόσον αυτές οι γραμμές δίνουν τη μέγιστη πλοηγησιμότητα ή πρέπει να βελτιωθούν. Τροφοδοτούμε δηλαδή με τα δικά σας τα χνάρια, κύριε Μανέτα, τροφοδοτούμε τη σύγχρονη επιστήμη. Αυτό ακριβώς, αντίστροφα, θέλουμε να κάνουμε εκπαιδεύοντας τους σύγχρονους καραβομαραγκούς. Να καταλάβουν δηλαδή ότι με τα χνάρια αυτά αύριο εξασφαλίζουν την πλοηγησιμότητα. Να καταλάβουν από τη διδασκαλία των τρισδιάστατων μοντέλων για την τεκμηρίωση πώς θα βγάζουν τα χνάρια. Γι' αυτό έλεγα είναι διεπιστημονικό το αντικείμενο. Θα μετάσχουν οι τοπογράφοι. Άκουσα ένα τοπογράφο πριν που έλεγε «Εμείς δεν έχουμε λόγο». Και όμως έχετε, οι ναυπηγοί σας χρειάζονται. Η χημική μηχανική, η μηχανική της επιστήμης των υλικών. Οφείλουμε να εκπαιδεύσουμε στο πώς συμπεριφέρεται το ξύλο, στο πώς πρέπει να συντηρηθεί το ξύλο, ποια πρέπει να είναι η διαδικασία για να βγουν έξω τα ξύλινα σκάφη και να συντηρηθούν. Είναι λοιπόν διεπιστημονικό το αντικείμενο. Και ως διεπιστημονικό αντικείμενο αντιλαμβάνεστε ότι πρέπει και εμείς να μάθουμε από τους καραβομαραγκούς και οι καραβομαραγκοί από μας. Και όταν λέμε από μας, από το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Και υπάρχει ένα ερώτημα. Το ερώτημα είναι, καλά, και η αναπτυξιακή πλευρά του πράγματος, γι' αυτό είμαστε εδώ, σε αυτή τη σχολή. Γιατί το καρνάγιο πρέπει να ενταχθεί όχι μόνο στο σχέδιο διαχείρισης του λιμένα, αλλά πρέπει να ενταχθεί στην τοπική ανάπτυξη της περιοχής και στις διαπεριφερειακές της σχέσεις. Δηλαδή, στο πώς μπορεί να έρχονται οι καραβομαραγκοί από την Κέρκυρα να εκπαιδεύονται στην Πρέβεζα. Η Πρέβεζα πρέπει να γίνει ένα κέντρο ανάπτυξης αυτής της τέχνης. Και με αυτή την έννοια θα παίξει και ένα πρωτοπόρο ρόλο στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα συζητάμε αυτή τη στιγμή σε δύο τόπους, στην Πρέβεζα και στην Κάσο. Στο ακραίο νότιο Αιγαίο, το Πολυτεχνείο με το Δήμο Κάσου. Αντιλαμβάνεστε και το Υπουργείο Πολιτισμού ενεργεί στη Σάμο για να διατηρήσει την παραδοσιακή ναυτική αρχιτεκτονική σε σχέση με το Ναυτικό Μουσείο που έχει φτιάξει στη Σάμο. Αντιλαμβάνεστε ότι η Πρέβεζα εξ αντικειμένου μπορεί να αποτελέσει το κέντρο αυτής της δραστηριότητας και επομένως και η αναπτυξιακή διάσταση θα παίξει το ρόλο της. Όταν είχαμε ξεκινήσει τη συζήτηση στο Συμβούλιο του Πανεπιστημίου, Διοίκησης του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, την είχαμε ξεκινήσει στη βάση ενός διεπιστημονικού μεταπτυχιακού που θα στήριζε την ανάδειξη και διατήρηση της πολιτιστικής κληρονομιάς για την τοπική ανάπτυξη και που από εκεί θα στήριζε διάφορα ΚΕΚ. Το ΚΕΚ για την ξυλοναυπηγική, στην Πρέβεζα πάντα. Το ΚΕΚ για το ίδιο αντικείμενο, για την ανάδειξη και διατήρηση πολιτιστικής κληρονομιάς για την τοπική ανάπτυξη. Αυτό δυστυχώς το μεταπτυχιακό δεν εγκρίθηκε από το Υπουργείο Παιδείας και επομένως δεν έχουμε αυτή τη στιγμή έναν ευρύτερο φορέα. Όμως έχετε εδώ δύο πανεπιστήμια και έναν επαγγελματικό κόσμο από τους καραβομαραγκούς μέχρι τους μηχανικούς που αύριο με εργαλεία ευέλικτα όπως το BIP για intense courses το καλοκαίρι, όπως το Erasmus, μπορούμε, κυρία Πρίτανη, κύριε Αντιπριτάνης, να προχωρήσουμε ξανά και να φτιάξουμε αυτό το μεγάλο εργαλείο. Να έχουμε δηλαδή και καθηγητές από όλα αυτά τα επιστημονικά αντικείμενα και ξένους, και ενδιαφέρονται οι Ιταλοί πάρα πολύ γι' αυτό, αλλά ταυτόχρονα να δημιουργήσουμε μία εστία που θα δράσει πολλαπλά. Θα συνεργαστεί
με τους ιστορικούς και τους αρχαιολόγους, με τους οικονομολόγους, με τους φιλόλογους. Θα αναπαράξει δηλαδή. Με τους παιδαγωγούς βεβαίως, κυρία Βλακίτση. Τι θα κάνει δηλαδή? Θα αναπαράγει μία γνώση και θα την διοχετεύσει στην κοινωνία για την ανάπτυξή της. Το Τεχνικό Επιμελητήριο στην κατεύθυνση αυτή δρά ως καταλύτης για να φέρει μαζί όλους εκείνους τους παράγοντες της εκπαίδευσης, της ανάπτυξης και της επαγγελματικής δράσης που αύριο θα οδηγήσουν σε ένα αποτέλεσμα. Γενικότερα για την πολιτιστική κληρονομιά θα τα πούμε το απόγευμα στην εκδήλωση στα Γιάννενα για το εύλογον και δεν θέλω να επεκταθώ. Θέλω μόνο να πω ότι αυτό το στοίχημα με το ΚΕΚ είναι ένα πρώτο σημείο, είναι η αρχή και πρέπει να πετύχει. Μιλήσαμε με την κυρία Λιτρίβη, που ήταν η προηγούμενη υφυπουργός για τα θέματα αυτά, ήταν θετική. Μιλήσαμε με τον κύριο Βλάση, που είναι τώρα υφυπουργός και περιμένει τις προτάσεις μας. Επομένως, πρακτικά, κύριε Καραμάνη, κυρία Πρόεδρε, κυρία Αντιπρίτανη, κυρία Πρίτανης, θα πρέπει, κατά τη γνώμη μου, το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων να αξιοποιήσει και το Πολυτεχνείο και το ΤΕ και να διατυπώσει την πρόταση που θα υποβληθεί από τον Δήμο, γιατί κύριε Δήμαρχε, το Πανεπιστήμιο φιλοξενεί, αλλά εσείς ασκείτε την κοινωνική πολιτική επί του θέματος, να υποβάλει την πρόταση στο Υπουργείο Παιδείας, να διατυπωθεί το πρόγραμμα σπουδών και να βγει στον αέρα. Και εμείς παράλληλα θα είμαστε εδώ με όλες τις δράσεις που χρειάζεται να στηρίξουμε πολλαπλασιαστικά αυτή τη διαδικασία. Και ας μην ξεχνάμε ότι διατηρούμε με την εκπαίδευση και την πολιτική, τα καρνάγια και τον ναυτικό πολιτισμό της χώρας. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα ήθελα τον πρόεδρο τον κύριο Τσίγκρο, από το ΤΕ, να μας πάει στα πιο πρακτικά ζητήματα πλέον. Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα έχω τη χαρά να συμμετέχω ως Περιφερειακό Τμήμα Ηπείρου του ΤΕ στην ανάδειξη της διατήρησης των καρνάγιων. Συμβάλλοντας τόσο στην ευρύτερη προσπάθεια του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων να ενισχύσει δραστηριότητες ευρύτερης επαγγελματικής εκπαίδευσης στην Πρέβεζα, όσο και στην αναπτυξιακή πορεία της Πρέβεζας μέσα από παραδοσιακές τεχνικές που άκμαζαν στην περιοχή. Γνωρίζετε ότι το Τμήμα Ηπείρου του ΤΕ έχει ανοιχτή συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και ιδίως με την Πολυτεχνική, και αυτό θα συνεχιστεί και από εκεί πέρα. Θα μπορούσαμε να δείξουμε την ανάδειξη τέχνης της ξυλοναυπηγικής να ενταχθεί στην άειλη πολιτιστική κληρονομιά, η οποία ξεκινάει από την αρχαιότητα και διασώζεται μέχρι σήμερα. Είναι γνωστό ότι η τέχνη αυτή δεν έχει αναδειχθεί ούτε μεταδοθεί σωστά στις νεότερες γενιές. Η ανάγκη λειτουργίας των μικρών ναυπηγείων, ξύλινων σκαφών, καρνάγια, ταρσανάδες, με κατάλληλα εκπαιδευμένο νέο εργατοτεχνικό δυναμικό, θα τονώσει την τοπική κοινωνία και θα συμβάλλει στην παραμονή των νέων στην ευρύτερη περιοχή της Πρέβεζας. Αλλά παράλληλα μπορεί να φέρει και νέους από άλλες περιοχές της χώρας. Αυτό θεωρούμε ότι θα συνδράμει και στην ανάπτυξη του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, αλλά και τη πολιτική σχολή, κάτι που εμείς στο ΤΕ το θεωρούμε αυτονόητο. Έτσι, με την ίδια λειτουργία τεχνικής ξυλουργικής σχολής για ξυλουργούς ναυπηγικών κατασκευών, με αντικείμενο την κατασκευή ξύλινων λεύων, καϊκιών, καραβιών και την αυπηγοεπασκευαστική δραστηριότητα, θα μπορέσουν να δημιουργήσουν στην Πρέβεζα μια βάση για την άνθηση της ξυλοναυπηγικής τέχνης. Μια τέχνη η οποία μπορεί να συνδεθεί και με άλλες παραδοσιακές δράσεις, όπως για παράδειγμα δραστηριότητες περιοχές όπως η Ελία, η τουριστική κουραζέρα, καθώς και η παρατήρηση της ορνηθοπαγίδας εντός του εβραϊκού κόλπου. Γνωρίζετε ότι η παρατήρηση της ορνηθοπαγίδας είναι από τα πιο τουριστικά δεδομένα αυτής της εποχής. Και ταυτόχρονα η σύνδεση με τη μαρίνα της περιοχής που υπάρχει και η οποία είναι σε μεγάλη ανάπτυξη. Για όλα τα παραπάνω, το Τμήμα Ηπείρου του ΤΕ είναι αποφασισμένο να συμβάλλει με τον καλύτερο τρόπο για την εδραίωση τη διατήρηση και τη μετάδοση τέχνης ξυλοναυπηγικής
Σε συνέχεια, με τη στενή συνεργασία τόσο με τον Δήμαρχο Πρέβεζας, τον κ. Γοργάκου, όσο και με τον Περιφερειάρχη κ. Στράτο Ιωάννου, τόσο και με τον Μασίμιο Ιωαννή και τον Κυμπρίδα, την κυρία Πατιστάτου. Επίσης, στη συνεργασία με την κυρία Μοροπούλου, που υπάρχει πάρα πολύ συνεργασία και με τον Δημαρχείο του ΤΕΕ και με το κεντρικό ΤΕΕ, και ταυτόχρονα με τον κύριο Βασιλιάδη και με όλους τους υπόλοιπους παράγοντες, τον κύριο Παπά, θα μπορέσουμε να συνδράμουμε σε μια πραγματικά δημιουργία μια σχολή, η οποία θα βοηθήσει και θα αναπτύξει την περιοχή της Πρέβεζας και την τέχνη αυτή στην περιοχή μας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Βλέπουμε και το ΤΕΕ της Υπήρου να συνηγορεί σε όλη αυτή τη μεγάλη προσπάθεια που γίνεται. Και δεν ξέρω, πρέπει τουλάχιστον να επικεντρωθούμε όλοι μαζί σε ένα στόχο και με όλες μας τις δυνάμεις να προσπαθήσουμε να τον υλοποιήσουμε το ταχύτερο δυνατόν. Και βλέπω όλο αυτό το ενδιαφέρον που υπάρχει πραγματικά και με συγκινεί. Και θα ήθελα να πω ότι ως Έλληνες ήμασταν ανάκαθεν ναυτικός λαός, ιδιότητα που δεν χάσαμε ποτέ στο πέρασμα του χρόνου. Και αυτή τη στιγμή νιώθουμε υπερήφανοι για την ναυτιλία μας, μόνο επειδή ξέρουμε ότι είμαστε οι πρώτοι σε χωρητικότητα ή τα μεγάλα έσοδα και αυτά που ακούγονται, γιατί 150 δισεκατομμύρια έχουν έρθει μέσα σε περίοδο κρίσης ουσιαστικά στην Ελλάδα από την ναυτιλία. Έχει ενισχυθεί το ακαθάριστο εθνικό προϊόν, πέρσι με 18 δισεκατομμύρια είναι περίπου αντίστοιχο με αυτό του τουρισμού. Αλλά αυτή η ναυτιλία που θαυμάζουμε πολλές φορές και τα οικονομικά στοιχεία που θαυμάζουμε στην υπερπόντια ναυτιλία δεν προέρχονται από μια παρθενογένεση, αλλά είναι η κορυφή από όλες τις δραστηριότητες της ναυπηγικής. Δεν πηγαίνει κάτω αυτό. Δεν πειράζει. Είναι η κορυφή δηλαδή από όλες τις δραστηριότητες, την αλία, το θαλάσσιο τουρισμό, την ακτοπλοεία, που δεν συμπεριλαμβάνονται καν σε αυτές τις περιπτώσεις. Οι πυλώνες όμως, οι κύριοι πυλώνες, είναι... εντάξει, ευχαριστώ. Εδώ βλέπουμε τα στοιχεία, είναι τρομερά τα στοιχεία της ελληνικής ναυτιλίας και αναφερόμαστε μόνο στην υπερπόντια ναυτιλία σε σχέση με όλες τις υπόλοιπες χώρες. Αλλά η βάση για όλα αυτά είναι τα μεγάλα ναυπηγεία, είναι τα μικρά ναυπηγεία, οι ταρσανάδες, τα καρνάγια, οι ναυπηγοεπισκευαστικές επιχειρήσεις που τους έχουμε αφήσει αρκετά μόνους τους. Και δεν υπάρχει τεχνική εκπαίδευση στο επίπεδο της επαγγελματικής κατάρτισης. Αυτό λοιπόν θα πρέπει λίγο να το κυνηγήσουμε, γιατί τα ξύλινα σκάφη δεν είναι μόνο η ζωντανή μας παράδοση, η πολιτιστική μας κληρονομιά, είναι μια έκφραση τέχνης, τεχνικής και επιστήμης μαζί, σε έναν απόλυτα αρμονικό συνδυασμό θα έλεγα, και αυτό είναι που ξανά ο σύγχρονος άνθρωπος αρχίζει και αποζητά, και το βλέπουμε αυτό. Το αποζητά γιατί έχει κουραστεί αισθητικά, έχει κορεστεί θα έλεγα αισθητικά από τα βιομηχανικά προϊόντα. Γι' αυτό βλέπουμε ότι τα ξύλινα σκάφη, παραδοσιακά και μη, έχουν ξανά μια μεγάλη άνθηση σε περιοχές που δεν ανθίσανε, στην Ελλάδα δηλαδή τα τελευταία χρόνια, στην Τουρκία και στις δαλματικές ακτές. Έχουν δημιουργηθεί με περσινά στοιχεία περίπου 30 νέα καρνάγια ξύλινων σκαφών στις ακτές της Τουρκίας. Εκτός από το Μποντρούμ έχουμε και σε όλη την υπόλοιπη περιοχή. Για να πάμε λίγο στη σχολή, θα έλεγα, εδώ βλέπουμε έτσι τα ξύλινα σκάφη που καμαρώνουμε στον τουρισμό, αλλά όπως έχει υποθεί και από τους προλαλήσαντες, όλα αυτά πρέπει να βγουν κάθε χρόνο, πρέπει να συντηρηθούν,
εμείς δεν έχουμε πλέον και διώχνουμε τις βάσεις που μπορούν να συντηρήσουν αυτά τα σκάφη. Μετά από 15-20 χρόνια, τι θα διαφημίζουμε για τον τουρισμό μας? Δεν θα έχουμε να διαφημίζουμε τίποτε. Τα πλαστικά σκάφη, αυτά θα δείξουμε. Ο αείμνηστος καθηγητής του Πολυτεχνείου Αντώνης Αντωνίου είχε πει ότι η χάραξη των γραμμών του σκάφους, η κατασκευή των στοιχείων του σκελετού, η συναρμολόγηση τούτων απαιτούν οξύνιαν, διορατικότηταν, επιμέλειαν, υπομονήν, ακρίβειαν, τεχνικάς γνώσης, τι ούτας δικαίως να θεωρείται η ναυπηγική ως μια κατεξοχήν υψηλή και δύσκολος τέχνη προσιτή εις τους ευφιέστερους των ανθρώπων. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν δεν έχουν όμως να μεταλαμπαδεύσουν τη γνώση τους σε άλλους ανθρώπους. Είναι μια δύσκολη δουλειά, θα πρέπει να υπάρχουν καινοτόμα εργαλεία, καινοτόμες μέθοδοι που μπορούν να βοηθήσουν την κοπιαστική εργασία στην κατασκευή των ξύλινων σκαφών. Και πρέπει να τους βοηθήσουμε με την ίδρυση των τεχνικών σχολών. Όπως είπε η κυρία Μοροπούλου, στο Αιγαίο ιδρύεται στην Κάσο, πάμε στην πλευρά του Ιωνίου, έχει εκλεχθεί η Πρέβεζα. Και θεωρώ ότι η Πρέβεζα είναι η βέλτιστη επιλογή, όχι λόγω εντοπιότητας, αλλά γιατί υπάρχει μεγάλη παράδοση στην κατασκευή πλοίων. Έχουμε πάρα πολλές περιγραφές, καταγραφές και στοιχεία από περιηγητές και ιστορικούς από την ακμή της Αυρακίας το 300 π.Χ. Καλά επί της αναλλαγής Οθωμανικής και Ενετικής κατοχής μέχρι την προπολεμική εποχή. Η μεγάλη... αυτά θα φτάσουμε στο τέλος, ενώ μπορούμε να έχουμε αυτά τα σκάφη ελληνικής κατασκευής. Εδώ βλέπουμε πώς έχουν επεκταθεί τα καρνάγια της Τουρκίας, με εγκαταστάσεις, με υποδομές, που δεν έχει σήμερα κανένα ελληνικό καρνάγιο ξύλινων σκαφών. Γιατί περιοριστική πολεοδομική όρη, και να μην συνεχίσω και επεκταθώ σε αυτά. Ουσιαστικά η μεγάλη ανάπτυξη στην περιοχή της Πρέβεζας έγινε στην Ενετοκρατία. Στην Ενετοκρατία είχαμε κέντρο ξύλινων σκαφών των Ενετών στην Κέρκυρα, το οποίο ουσιαστικά έπαιρνε τεχνίτες από όλη την Ήπειρο, Παργινούς, Λευκαδίτες και Πρεβεζάνους. Είτε για μόνιμη μετοίκηση, είτε για προσωρινή κατασκευή. Αυτοί μεταφέρανε νέες γνώσεις, νέες τεχνοτροπίες στην περιοχή και υπήρξε μια πάρα πολύ μεγάλη άνθηση σκαφών. Ο Μπαρμπαρόσα, για παράδειγμα, είχε σαν βάση του την επισκευαστική περιοχή των καρνάγιων της Μαργαρώνας, γιατί αυτή είναι η περιοχή στην οποία πάντα υπήρξαν τα καρνάγια. Ο Πέζαρο έκλεψε 20 σκάφη, 18 ή 20 σκάφη ουσιαστικά από τα ναυπηγεία νεότευτα, μεγάλα πολεμικά σκάφη για τον Ισπανικό στόλο. Τώρα, θέλοντας να ξεχάσουμε έτσι λίγο το πρόσφατο παρελθόν στην ναυπηγοεπισκευή και στην περιοχή της Πρέβεζας, θα πούμε για τις τελευταίες συντονισμένες προσπάθειες που έχουν γίνει για τη διατήρηση των κάθε μεγέθους καρνάγιων, ταρσανάδων, μικρών ναυπηγείων, με διαλέξεις, συζητήσεις, με όλα τα συναρμόδια υπουργεία, ημερίδες, παρουσιάσεις και με το αμέριστο πάντα ενδιαφέρον του Προέδρου του ΤΕΕ, του κυρίου Γεωργίου Στασινού. Υπάρχει όμως μία δυστοκία και προβληματισμός τόσο από τους φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης, ναι κύριε Δήμαρχε, και από την τοπική κοινωνία, οι οποίοι προσβλέπουν σε μια εύκολη τουριστική ανάπτυξη με γρήγορο κέρδος, θα έλεγα, και των αιγαλιών, παραλιών, χερσαίων λιμενικών ζωνών, απομακρύνοντας τις παραδοσιακές αυτές επιχειρήσεις. Αυτό θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή και διαχείριση. Γιατί αν πάρουμε παραδείγματα από άλλες χώρες,
με ναυτική παράδοση, θα δούμε ότι όχι μόνο τις διώχνουν, τις συντηρούν και τις προωθούν. Έχω ένα βίντεο. Αυτές είναι οι γραμμές του τοπικού πλέον, της τοπικής Λέμβου, θα έλεγα, του Πριαριού, που λίγο πολύ κατασκευάζεται με αυτές τις ναυπηγικές γραμμές τόσο στην Πρέβεζα, ακόμα σαν μικρή Λέμβος, όσο και στο Μεσολόγγι, λεγόμενη ως Γαΐτα ή Πριάρη πάλι, με το χαρακτηριστικό ίσιο πάτο. Δεν παίζει λίγο το βίντεο. Εδώ πέρα βλέπουμε ουσιαστικά το Ρότερνταμ, που είναι ένα από τα μεγαλύτερα εμπορικά λιμάνια της Ευρώπης, και 400 μέτρα από την κεντρική πλατεία του Ρότερνταμ διατηρείται αναλύωτο ένα παραδοσιακό καρνάγιο ξύλινων σκαφών, το οποίο λειτουργεί κανονικά για τα ξύλινα σκάφη που έχουν προστατέψει οι Ολλανδοί, και ταυτόχρονα γίνεται πόλος έλξης επισκεπτών και εκπαιδευτικών εκδρομών. Δηλαδή, το καρνάγιο δεν είναι μία κακαισθησία στην πόλη, είναι ένα ουσιαστικά αξιοθέατο της πόλης, δυνατότητες της πόλης, ιστορία της πόλης, πολιτισμός. Προσωπικά θα ήθελα πάρα πολύ να δω την πρακτική εκπαίδευση αυτών των σχολών μέσα στην πόλη. Να τις δω στις αποθήκες του Τελωνίου ή στο στρατόπεδο Σολομού, στον υπαίθριο χώρο, αν μπορούσε αυτό να παραχωρηθεί. Αυτό θα βοηθήσει και θα τραβήξει και νέους ανθρώπους σε αυτόν τον κλάδο. Ολοκληρώνοντας, θα ήθελα να αναφέρω γενικά τις θέσεις του Συλλόγου Διπλωματούχων Ναυπηγών Μηχανικών, όπου επιδίωξη είναι να ολοκληρωθούν οι ρυθμίσεις όλες με την κτηματική υπηρεσία του Δημοσίου, τα δημοτικά και τα λιμενικά ταμεία για τις παραχωρήσεις, όπως έχει υποθεί. Χρειάζονται μακροχρόνιες παραχωρήσεις, όχι 3, ούτε 5, ούτε 10, αλλά πάνω από 30 χρόνια, σε εύλογες τιμές, γιατί είναι θεμέλιο της ναυτιλίας, όπως προείπα, του τουρισμού, της αλληλείας και συνολικά ολοκλήρωσης των λιμενικών υποδομών. Δεν έρχεται εύκολα κάποιος, ούτε καν επισκέπτης, σε ένα λιμάνι, αν δεν ξέρει ότι θα υπάρξει και κάποια υποστήριξη σε περίπτωση ζημιάς, βλάβης ή οτιδήποτε άλλο. Είναι λοιπόν εθνική σημασία η διατήρηση, η χωροθέτηση της περιοχών στις οποίες να γίνεται η ναυπηγοεπισκευή. Τώρα, αναφορικά με τη σχολή, ο Σύλλογος Διπλωματούχων Ναυπηγών Μηχανικών Ελλάδος θα είναι πάντα παρόν, θα προσπαθήσει να συνδράμει στους στόχους της σχολής, να φτιάξει, να βοηθήσει στη δημιουργία του επαγγελματικού περιγράμματος που πραγματικά θέλουμε από τους απόφοιτους της σχολής και να δούμε ουσιαστικά και τις ανάγκες όπως θα προκύψουν με τις νέες τεχνολογίες που υπάρχουν και μπορούν να βοηθήσουν τη δύσκολη δουλειά όπως την κάνει ο κύριος Μανέτας. Υπάρχουν πλέον εργαλεία τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν για να βοηθήσουν πραγματικά και να μειώσουν και το κόστος στην εργασία και να προωθηθούν νέες ιδέες, καινοτομία, νέα εργαλεία. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα τώρα τον προτεστάτη πάλι της κινητοποίησης για τη διάσωση, τον συνάδελφο κύριο Βασιλιάδη, να μας θέσει την εισηγήσή του. Καλησπέρα σας, αξιότιμοι και αγαπητοί συντελεστές αυτής της εκδήλωσης, που για μένα είναι μοναδική. Η σύμπραξη τοπικής κοινωνίας, αρχών, αυτή η αρμονική σύμπραξη, των δύο ανωτάτων πνευματικών ιδρυμάτων
και εκπαιδευτικών της χώρας, του Πολυτεχνείου και του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Είναι κάτι το μοναδικό, στον κοινό στόχο, του ΤΕΕ βεβαίως, είναι κάτι το μοναδικό. Αυτή, και αν μπορέσουμε να βγάλουμε μια κοινή συνισταμένη, που πιστεύω ότι ομόφωνα έχουμε τον ίδιο στόχο και την ίδια αντίληψη του σημαντικότατου αυτού θέματος και για την πολιτιστική μας κληρονομιά, αλλά και για την οικονομία, την τοπική κάθε παράλιας κοινότητας, πόλης, περιφέρειας, όπως νομίζω ότι κάνοντας ένα μνημόνιο συνεργασίας, όπως πολύ ωραία τα είπαμε, και πραγματικά αυτό που αισθάνομαι είναι ότι δεν πρέπει να φύγω από την πανέμορφη και φιλόξενη Πρέβεζα αν δεν υπογράψουμε αυτό το μνημόνιο συνεργασίας. Διότι η ίδρυση μιας σχολής ναυπηγοξυλουργικής, μάλλον της πρώτης που θα λειτουργήσει στην Ελλάδα, είναι ένα ζητούμενο για να στηρίξουμε τη δραστηριότητα και την παράδοση, αλλά και να καλύψουμε ένα κενό. Είμαστε η μοναδική χώρα στην Ευρώπη που δεν έχει τέτοιου είδους σχολή. Εμείς που, όπως το λένε οι ίδιοι, διδάξαμε την ναυπηγική, ξεκινώντας βεβαίως από την ναυπηγοξυλουργική και συνεχίζουμε, οι Έλληνες εμπειροτέχνες ναυπηγοί πληρώνονται χρυσά όταν πηγαίνουν στη Γερμανία, στο Ντουμπάι, στη Σκανδιναβία, στην Αγγλία σήμερα. Εμείς κάπως τους απαξιώσαμε, να το πούμε με το όνομά του, τις τελευταίες δεκαετίες. Η κατασκευή ενός σύγχρονου ελληνικού ξύλινου σκάφους, καϊκιού, αλλιευτικού, έχουμε το μεγαλύτερο αλλιευτικό στόλο στην Ευρώπη. 13.100 σκάφη, παρά τις μεγάλες μειώσεις που γίναμε τις αποσύρσεις την τελευταία δεκαετία, τις 2 τελευταίες δεκαετίες. Τα περισσότερα είναι ξύλινα. Οι αλλιείς μας κάπου ξέρουν και προτιμούν το ξύλο, γιατί όντως σαν ναυπηγικό υλικό είναι το καταλληλότερο και από το χάλιβα και από το πλαστικό σε αυτά τα μήκη. Από 6, 7, 8 έως 33-35 μέτρα. Πραγματικά είναι ανώτερο υλικό το ξύλο, από όλες τις απόψεις. Πέρα ότι είναι ένα ζωντανό υλικό και για την αναψυχή τη θαλάσσια είναι πιο κοντά, δίνει μια άλλη αίσθηση. Ο θαλάσσιος τουρισμός, η αλληλεία λοιπόν, ο θαλάσσιος τουρισμός, σκάφη λιμένα, όλα αυτά για να διατηρηθούν και να αναπτύξουν τη θαλάσσια δραστηριότητα, η οποία ραγδαία ανεβαίνει στο Ιόνιο και στο τέλος θα ξεπεράσει ίσως και τη δραστηριότητα στο Αιγαίο. Σίγουρα θα φτάσουμε στους μεγαλύτερους τουριστικούς στόλους και αλλιευτικούς στον κόσμο. Κοντά είμαστε, αλλά όλα αυτά χρειάζονται την συντήρησή τους ή τη νέα ναυπήγηση. Ένας καλά εκπαιδευμένος πλέον εμπειροτέχνης ναυπηγός, καραβομαρακός όπως το λέμε κατά παράδοση, είναι ο καλύτερος συντηρητής και των πλαστικών σκαφών και των ξύλων και των χαλίβδινων. Ταυτόχρονα όμως έτσι διαφυλάττουμε και αυτή την παράδοση την ναυπηγική, την ναυπηγοξυλουργική, μοναδική στον κόσμο, όπως μας λένε και στο Πολυτεχνείο συνάδελφοι και καθηγητές, Ιάπωνες, Άγγλοι, τέλος πάντων από όλο τον κόσμο. Δεν είναι ελληνική μόνο πολιτιστική κληρονομιά, είναι παγκόσμια. Αυτό αναγνωρίζεται πολύ περισσότερο έξω παρά στη χώρα μας. Με την ίδρυση αυτής της σχολής, που νομίζω, εγώ πιστεύω ότι η πόλη σας είναι ιδανική, σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, το Πολυτεχνείο και το ΤΕΕ και εμάς δηλαδή τους εμπειροτέχνες και διπλωματούχους ναυπηγούς, που για μας είναι τεράστια η στήριξη, καλύπτεται μια μεγάλη ανάγκη και θα
Σίγουρα τα ωφέλη για την πόλη σας θα είναι και την περιφέρεια θα είναι σημαντικά. Θα γίνει το κέντρο του Ιωνίου. Πιστεύω ότι θα δώσει μια νέα διάσταση, όχι μόνο στην οικονομία, αλλά και στον πολιτισμό της περιοχής και γενικότερα. Δεν ξέρω, οργανώστε πώς θα υπογράψουμε ένα μνημόνιο συνεργασίας, γιατί είναι μοναδική αυτή η σύμπτωση Πολυτεχνείων, Πανεπιστημίων, Αρχών Εξαίρετων και του ΤΕΕ και του Συλλόγου των Ναυπηγών. Πιστεύω και εύχομαι, μάλλον είμαι σίγουρος, ότι θα αποδώσει καρπούς και πολύ γρήγορα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Γενική Γραμματέα. Έχετε τρέξει πολύ και βλέπω λίγο τους κόπους σας να ανταμείβονται εδώ πέρα στην Πρέβεζα και σας βλέπω έτσι πολύ χαρούμενο και ευτυχισμένο. Τα πράγματα όμως δεν είναι τόσο εύκολα και θα μας τα πει ουσιαστικά το μόνο ναυπηγείο Ταρθανάς με μεγάλη ιστορική παράδοση. Ναι, ο κύριος Μανέτας θα μας πει τώρα την παράδοση του ναυπηγείου, του μοναδικού που έχει απομείνει και ευτυχώς βλέπουμε ότι θα ακολουθήσουν και οι δύο γη και αυτό μας χαροποιεί ιδιαίτερα. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και για το βήμα που μου δίνετε για να μιλήσω για τα καρνάγια και τους Ταρθανάδες. Ναι. Ωραία. Στην ανατολική ακτή του όρμου, βαθύ στην πόλη μας, στην Πρέβεζα, υπάρχει μια θέση, το Καρνάγιο, όπου λειτουργεί η επιχείρηση για την κατασκευή, επισκευή, συντήρηση και παραμονή των παραδοσιακών σκαφών και ως τη συντήρηση και την παραμονή σύγχρονων σκαφών. Πρόκειται για μια οικογενειακή επιχείρηση, όπου συμμετέχω εγώ και η γη μου, Αλέξανδρος και Ιωάννης. Η επιχείρηση αυτή ιδρύθηκε το 1936 όταν ο αείμνηστος πατέρας μου, Αλέξανδρος Μανέτας, καραβομαραγκός στο επάγγελμα από την Κέρκυρα, εγκαταστάθηκε μόνιμα στην Πρέβεζα. Όπως καταλαβαίνετε, συμπληρώνουμε 90 χρόνια η επιχείρηση. Και μίσωσε το χώρο του σημερινού Καρνάγιο για την άσκηση του επαγγέλματός του. Στο χώρο αυτό προϋπήρχε με διηγήσεις που αναφέρουν ότι ανατρέχουν ακόμα εποχή της τουρκοκρατίας ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη. Ο Αλέξανδρος Μανέτας, γνωστός και ως Τσάντος, γνώσης της παραδοσιακής τέχνης, της ναυπήγησης και της επισκευής ξύλινων παραδοσιακών σκαφών, η οποία ήταν ιδιαίτερα ανεπτυγμένη στην Κέρκυρα, άρχισε να εργάζεται εκεί και σύντομα λόγω της ποιότητας και της συνέπειας της δουλειάς του, απέκτησε την εμπιστοσύνη των ψαράδων και των καπεταναίων της ευρύτερης περιοχής, όπως Πρέβεζα, Λευκάδα, Κορονησία, Φιλοχεία. Με αποτέλεσμα οι δουλειές του ναυπηγείου του που έγινε και έμεινε γνωστό στο Καρνάγιο του Τσάντου ή Καρνάγιο Μεγαλώνων. Ήρθε η στιγμή να εργάζονται εκεί ο ίδιος και άλλοι τουλάχιστον 3-4 μαζί μαστόροι, όπως ο Μήτρος από την Κορονησία, ο Κώστας ο Καβαδάς, ο Γιάννης ο Γκανάλας και ο Ανδρέας Καβαδάς. Η κατασκευή και επισκευή των διαφόρων ειδών ξύλινων σκαφών της περιοχής, πριάρια, βάρκες, τριχαντήρια, γαΐτες, βρακαλάδες, γατζό, γίνονταν αρχικά για παραδοσιακά εργαλεία χεριού, αφού η ηλεκτροδότηση στην περιοχή δεν υπήρχε. Η ανέλκυση και η καθέλκυση των σκαφών γινόταν πάνω στα γνωστά βάζα που γλιστρούσαν πάνω στις αλυμένες με ζωικό λίπος λεγόμενες σκάρες ή φαλάγγια. Το σύστημα λειτουργούσε αρχικά με χειροκίνητο βίτσι, το οποίο έγινε ηλεκτροκίνητο όταν ήρθε το ρεύμα στην περιοχή. Έκτοτε υπήρξε και η δυνατότητα κατασκευής, επισκευής και ανέλκυσης και η καθέλκυση πολύ μεγαλύτερων ξύλινων σκαφών. Μάλιστα τη δεκαετία του 60
υπήρχε δυνατότητα να γίνονται στην ανελκύσεις και καθελκύσεις για συντήρηση σιδερένιων σκαφών, όπως τα πρώτα ferry boat στην περιοχή μας, που ήταν Πρέβεζα Άκτιο, όπως το Νικόπολης και το Μιχάλης, και κάποια από την Κέρκυρα. Από το έτος του 1986 και μετά το θάνατο του πατέρα μου, ανέλαβα την επιχείρηση και το καρνάγιο συνέχισε την παραδοσιακή λειτουργία του με την κατασκευή, επισκευή, συντήρηση και παραμονή παραδοσιακών ξύλινων σκαφών με παλαιούς αλλά και νέους πελάτες από την ευρύτερη περιοχή Κέρκυρα, Λευκάδα και Πρέβεζα. Τελευταία ναυπήγηση του μεγάλου ξύλινου παραδοσιακού σκάφους στο καρνάγιο μας έγινε περίπου από το 2000 και μετά. Αυτό ήταν ένα καραβόσκαρο με το όνομα Αιγαιώτισσα, που βλέπετε και στις εικόνες, 36 μέτρα με πλάτος 740, με ιδιοκτήτη να ύμνη στον καπετάνιο Σταύρο Αρέλη από τη Σάμο, μελετητή ναυπηγό τον Κερκεραίο Κουρτελέση Σπύρο και κεφαλή της κατασκευής στο Σαρνιώτη Καραβομαραγκό Κώστα Χαρίτο. Παρόλα τα αυτά, τα τελευταία χρόνια εμφανίζεται ενδιαφέρον για μεγάλα ξύλινα παραδοσιακά σκάφη, αλλά και μικρότερα κατάλληλα για τη χρήση για τον θαλάσσιο τουρισμό, περιηγήσεις κρουαζιέρες. Για να χτιστούν όμως πέρα του υπάρχοντος παραδοσιακού αλλά και σύγχρονου εξοπλισμού του καρνάγιου, απαιτούνται ειδικευμένα χέρια τεχνητών κατόχων της παραδοσιακής τέχνης του ξυλοναυπηγού. Δυστυχώς τέτοιοι μάστορες πλέον σπανίζουν, αφού στα πρόσφατο παρελθόν δεν υπήρξε ενδιαφέρον για πρακτική μαθητεία, ούτε προωθήθηκαν επαρκώς συναφή είδη σπουδών. Κάθε προσπάθεια μέσω της δημόσιας εκπαίδευσης που αποσκοπεί τη διδασκαλία και τη γνώση της πανάρχιας παραδοσιακής τέχνης του ξυλοναυπηγού θα συμβάλλει στην κατάκτησή της από νέους ανθρώπους που μπορούν να ζήσουν και να δημιουργήσουν από αυτή. Το καρνάγιο ως φυσικός χώρος της γέννησης και της στεριανής ζωής του παραδοσιακού ξύλινου σκάφους θα ωφεληθεί τα μέγιστα μετά την εμφάνιση τέτοιων καινούριων μαστόρων που συνδυάζουν τη γνώση της ναυπηγικής και την εμπειρία της παραδοσιακής τέχνης μας. Συγχρόνως όμως πιστεύω ότι πρέπει με τη βοήθεια της πολιτείας, υπό την έννοια ότι το δημόσιο που είναι ιδιοκτήτης του Αιγιαλού και της παραλίας, δηλαδή χώρων απαραίτητων για τη λειτουργία του καρνάγιου, θα πρέπει για τις διαχειρήσεις κτηματικής υπηρεσίας να διευκολύνει τις παραχωρήσεις της χρήσης, αποζημίωσεων χρήσης μισθωμάτων και να ενθαρρύνει έναντι άλλων χρήσεων. Μακάρι λοιπόν να υπάρξει τέτοια σχολή στην πόλη μας και να είστε βέβαιοι ότι το καρνάγιο του Τσάντου θα είναι ανοιχτό και πρόθυμο να δεχτεί τους μαθητές της. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς τους οργανωτές και συμμετέχοντες παριστάμενους διακεκριμένους εκπροσώπους της ακαδημαϊκής κοινότητας, το Τεχνικό Επιμελητήριο Πρέβεζας, το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, το ΤΕΙ Ιωαννίνων και το Πανελλήνιο Σύλλογο Ταρσανάδων. Ευχαριστώ και για την παρουσία του Δημάρχου Πρέβεζας κ. Γεωργάκου, του κυρίου Αντιπεριφερειάρχη κ. Ιωάννου και του Αντιδήμαρχου κυρίου Αργυρού. Ιδιαίτερα να δυναμώνει που μας χαροποιεί και δυναμώνει την ελπίδα μας για ηθική συμπαράσταση από τον καθημερινό αγώνα που δίνουμε στα ελληνικά καρνάγια για τη διάσωση και για διατήρηση της παραδοσιακής τέχνης. Σας ευχαριστώ και πάλι όλες και όλους που βρίσκεστε εδώ. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Μανέτα. Ελπίζουμε να έχετε κόσμο να δουλέψει στο καρνάγιο, να φτιάξουμε μεγάλα σκάφη, μεγαλύτερο και από την Αιγαιώτισσα, συγγνώμη. Και δεν μας είπατε όμως ότι και ποιο σκάφος ήθελε ο Αριστοτέλης Ωνάσης από τα παραδοσιακά πρεβεζάνικα σκάφη.
συμφωνήσανε ποτέ για να το πάρει. Και τελικά το σκάφος, όπως είχατε δει και στην φωτογραφία, καταστράφηκε. Πάντως ήταν τιμή μας και τιμή σας που ο Αριστοτέλης Ωνάσης ζήλεψε μια δικιά σας κατασκευή. Η κυρία που μας φιλοξενεί, η κυρία Πρόεδρος του Τμήματος Λογιστικής, η κυρία Γαλανού Εκατερίνη, θα ήθελα να μας πει πώς βλέπει αυτή τη σχολή εδώ πέρα που θα λειτουργήσει και να μας πει και λίγα πράγματα στο αντικείμενό της για τις προοπτικές που υπάρχουν στα ναυπηγοεπισκευαστικά, κατασκευαστικά επαγγέλματα. Ευχαριστώ. Καλή σας ημέρα. Να σας ευχαριστήσω και εγώ θερμά που βρίσκεστε σήμερα στους χώρους του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Η σημερινή εκδήλωση δεν έρχεται απλώς να προσθεθεί σε μία σειρά θεσμικών συναντήσεων. Μέχρι τώρα ακούσαμε πραγματικά πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, διαφορετικές προσεγγίσεις για μία πρωτοβουλία καινοτόμο για την περιοχή και πάρα πολύ δημιουργική. Ιδιαίτερα εμείς ως ακαδημαϊκοί αισθανόμαστε μεγάλη χαρά όταν συζητάμε για τα θέματα αυτά της εκπαίδευσης, αναμφισβήτητα. Είναι λοιπόν μια ευκαιρία όπου καλούμαστε να ξανασκεφτούμε το ρόλο της εκπαίδευσης στη διατήρηση και τη ζωντανή ανανέωση παραδοσιακών παραγωγικών κόσμων όπως αυτός της ξυλοναυπηγικής. Αν επιθυμούμε να μιλήσουμε με όρους στρατηγικής, οφείλουμε, δεδομένου ότι είναι το γνωστικό μου αντικείμενο, θα με συγχωρέσετε, οφείλουμε να αναγνωρίσουμε ένα θεμελιώδες δεδομένο. Η διατήρηση των καρνάγιων δεν αφορά μόνο την προστασία του χθες, αλλά και την εξέλιξή τους σε μια σύγχρονη και ανταγωνιστική μορφή σε ένα άκρος ανταγωνιστικό περιβάλλον. Τα καρνάγια μπορούμε να τα προσεγγίσουμε σαν δραστηριότητες έντασης γνώσης και δεξιοτήτων με ισχυρή τοπική εξειδίκευση του κυρίου Μανέτα, οι οποίες μπορούν να λειτουργήσουν σαν πυρήνες έξυπνης διαφοροποίησης για τις παράκτιες περιοχές της χώρας, συμπεριλαμβανομένης σαφώς και της Πρέβεζας. Πραγματικά πρόκειται για χώρους γνώσης υψηλής πολυπλοκότητας. Είναι ζωντανή ιστοί όπου παραδοσιακές δεξιότητες και εμπειρική σοφία μπορούν να συνεργαστούν με σύγχρονες επιστημονικές αρχές, διαμορφώνοντας κόμβους καινοτομίας, εκπαίδευσης και βιώσιμης ανάπτυξης. Μας τα εξήγησε πάρα πολύ όμορφα και πολύ παραστατικά η κυρία Μοροπούλου. Ακριβώς αυτή η πολυπλοκότητα των καρνάγιων μπορεί να μετατροπεί σε συγκριτικό πλεονέκτημα. Η παραδοσιακή ναυπηγική γνώση, η εξατομικευμένη εργασία, η δυνατότητα συντήρησης και αποκατάστασης μοναδικών σκαφών, καθώς και η σύνδεση με τον πολιτισμό και τον ποιοτικό τουρισμό μπορούν να προσφέρουν υπηρεσίες υψηλής προστιθέμενης αξίας για την περιοχή. Η πρόταση λοιπόν δημιουργίας οργανωμένων δομών εκπαίδευσης, όπως μια τεχνική ξυλουργική σχολή, μια επαγγελματική σχολή, στοχεύει στην ιδέα να πάψουν τα καρνάγια να είναι απλοί χώροι εργασίας και να μεταμορφωθούν σε ζωντανά εργαστήρια παραγωγής, μάθησης και καινοτομίας. Στο σημείο αυτό, τα πανεπιστημιακά ιδρύματα μπορούν να λειτουργήσουν σαν γέφυρες γνώσης και προοπτικής, να ενώσουν τη σοφία της παράδοσης με τα εργαλεία της σύγχρονης επιστήμης και τεχνολογίας, μετατρέποντας την εμπειρία του παρελθόντος σε δημιουργική δύναμη για το μέλλον. Ένα διεπιστημονικό πλαίσιο μαθημάτων που συνδυάζουν την ναυπηγική θεωρία και σχεδίαση ξύλινων σκαφών, την υδροστατική και την ναυπηγική μηχανική μικρών σκαφών με την επιστήμη και την τεχνολογία του ξύλου που συμπληρώνονται από υπολογιστικές και πειραματικές μεθόδους ανάλυσης, σύγχρονες τεχνολογίες υλικών και ναυπηγό επισκευής, καθώς και μαθήματα.
οικονομικής ανάλυσης ναυπηγικών έργων, διοίκησης μικρών ναυπηγείων και καρνάγιων, επιχειρηματικότητας και καινοτομίας στη ναυπηγική, διαχείριση έργων και κοστολόγηση κατασκευών, μπορούν να δώσουν τα απαραίτητα προσόντα σε φοιτητές, ώστε να επιβιώσουν επαγγελματικά σε ένα σύγχρονο ανταγωνιστικό περιβάλλον. Κλείνοντας, ίσως αξίζει να θυμηθούμε ότι η αληθινή πρόκληση δεν είναι αν τα καρνάγια θα παραμείνουν όρθια ως χώροι, αλλά αν θα συνεχίσουν να αναπνέουν σαν τόποι γνώσης, μνήμης και δημιουργίας για το μέλλον. Ως ακαδημαϊκοί και ως εκπαιδευτικοί εννοείται ότι αγκαλιάζουμε με πολύ χαρά μια τέτοια πρωτοβουλία που σαφέστατα δεν είναι μόνο στα χέρια του Πανεπιστημίου, θα πρέπει να συνεργαστούν όλοι οι φορείς και η δυναμική πρωτοβουλία θα πρέπει να είναι των τοπικών φορέων και εμείς είμαστε εδώ ακούραστοι να προσφέρουμε τις γνώσεις μας και ό,τι άλλο χρειαστεί μια τέτοια καινοτόμως ιδέα. Σας ευχαριστώ πολύ. Κυρία Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε πολύ και θα ήθελα να καλωσορίσω τον Αντιπρόεδρο της Εταιρείας Αξιοποίησης και Διαχείρισης Περιουσίας του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, κύριο Κώστα Καραμάνη. Το θέμα που έχει τεθεί σήμερα σε δημόσιο διάλογο και ακούσαμε πάρα πολύ ωραίες τοποθετήσεις, νομίζω ότι έχει 3 διαστάσεις. Η μία διάστασή του, η διατήρηση των καρνάγιων, ακούσαμε τους ειδικούς πάνω σε αυτό να τοποθετηθούν και εμείς να αντιληφθούμε από την πλευρά μας ότι η διατήρηση των καρνάγιων αυτών πρέπει να αποτελέσει μια εθνική προτεραιότητα και σε αυτό το πλαίσιο είπε η Πρίτανης, τοποθετήθηκε και η πρόεδρος από την πλευρά του τμήματος πώς εμείς μπορούμε να βοηθήσουμε, να συμβάλλουμε και πράγματι να φανούμε χρήσιμοι σε συνεργασία με όλους τους τοπικούς φορείς. Εμένα θα μου επιτρέψετε στο διάλογο να θέσω τις άλλες 2, να συμπληρώσω και 2 επόμενες διαστάσεις, τις οποίες έτσι θα έχει ενδιαφέρον να τις δούμε στο διάλογο που θα ακολουθήσει. Η μία διάσταση, το αντιλαμβανόμαστε, είναι η περιφερειακή ανάπτυξη που συνδέεται άμεσα και μέσα από τη διατήρηση των καρνάγιων. Η άλλη διάσταση είναι η εκπαίδευση. Συνδέονται αυτά, προφανώς και είναι αλληλένδετα. Όταν λέμε περιφερειακή ανάπτυξη, προφανώς εννοούμε πώς θα βελτιώσουμε την κοινωνική ευημερία των πολιτών σε αυτόν τον τόπο, τον οποίο εξετάζουμε, μέσα πρακτικά από τα συγκριτικά τους πλεονεκτήματα, ίσως και από τα απόλυτα πλεονεκτήματα, όπως έχει πάρα πολλά η ευλογημένος τούτος τόπος της Υπήρου και της Πρέβεζας στην οποία βρισκόμαστε σήμερα. Οι πυλώνες πάνω στους οποίους στηρίζεται αυτή η περιφερειακή ανάπτυξη, πέρα από τους προφανείς, τους οικονομικούς, να φτιάξουμε θέσεις εργασίας, τους περιβαλλοντολογικούς, να φτιάξουμε, να προστατεύσουμε το περιβάλλον μας, έχει τους κοινωνικούς που περνάει μέσα από την ποιοτική υγεία και την ποιοτική εκπαίδευση και την ποιοτική παιδεία προφανώς. Εδώ ακριβώς έρχεται επομένως ο ρόλος των πανεπιστημίων και όλων των εκπαιδευτικών δομών που δρουν σε έναν τόπο, πώς αυτό θα μπορέσει να βοηθήσει σε συνεργασία με όλους τους τοπικούς φορείς να αποκτήσει μια πράγματι βιώσιμη διάσταση προς όφελος τελικά όλων των πολιτών που ζουν σε αυτόν τον τόπο. Έχω κάποιες σκέψεις που θα ήθελα να τις βάλω στο τραπέζι και να συζητήσουμε, κοιτάζοντας καταρχήν την εκπαίδευση, όχι απλά ως ένα στρατηγικό κινητήρα που θα δώσει μια όθηση, αλλά καταρχήν ως μια διαδικασία όπου το ανθρώπινο δυναμικό θα μπορέσει να αποκτήσει συγκεκριμένες μαθησιακές ικανότητες, δεξιότητες, γνώσεις που θα συμβάλλουν στο πράγματι να αναδείξουμε όλες οι ομορφιές και όλες τις προοπτικές που υπάρχει στον τόπο τον οποίο κάθε φορά εξετάζουμε. Στη σύγχρονη αυτή οικονομία της γνώσης, στη κοινωνία της γνώσης την οποία ζούμε, η παρουσία εκπαιδευτικών ιδρυμάτων οφείλει να ευθυγραμμίζεται με τις παραγωγικές δυνατότητες του κάθε τόπου. Εδώ νομίζω είναι κρίσιμο σημείο. Πρέπει να αποφύγουμε τα λάθη του παρελθόντος, να μπορέσουμε πράγματι να συνδυάσουμε όλες αυτές τις εκπαιδευτικές δραστηριότητες με τις δυνατότητες και τις παραγωγικές δυνατότητες, προοπτικές που υπάρχουν στον κάθε τόπο. Έτσι, επομένως, θα πρέπει και οι εκπαιδευτικές δομές να ακολουθούν αυτή τη τάση, αυτή τη κατεύθυνση. Ο ρόλος των πανεπιστημίων, παλιότερα και των ΤΕΗ που υπήρχαν, καθώς εδώ στην Πρέβεζα είχαμε ΤΕΗ, παίζει κάποιο σημαντικό ρόλο. Προφανώς, καθοριστικό θα λέγαμε ρόλο. Παίζει ένα καθοριστικό ρόλο, καθώς μέσα από τα πολύπλευρα και θετικές διαστάσεις τις οποίες έχει στην καθημερινή τους λειτουργία, μπορεί να συμβάλλει καθοριστικά
κοινωνική, οικονομική και πολιτισμική ανάπτυξη ενός τόπου. Άρα, υπό αυτό το πρίσμα έχουν γίνει προσπάθειες, πολλές. Ήδη από το τέλος της δεκαετίας του 90 έγινε μια ολοκληρωμένη προσπάθεια να φτιαχτούν περισσότερα τμήματα σε περισσότερες επαρχιακές πόλεις, να ανοίξει όλο αυτό το κομμάτι της εκπαίδευσης, ώστε να μπορέσει να υπάρξει μεγαλύτερη πρόσβαση φοιτητών, μαθητών στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, με όλα τα πλεονεκτήματα που είπαμε που μπορούν να δώσουν σε αυτή τη διαδικασία. Όλη αυτή η διαδικασία σήμερα, και έχοντας πλέον και τη δυνατότητα αξιολόγηση του χρόνου, ήταν πετυχημένη. Καταρχήν αύξησε την πρόσβαση. Άρα μπορούμε να πούμε κατευθείαν ότι το κυρίαρχο συμπέρασμα ότι πράγματι βοήθησε στην ανάπτυξη της χώρας μας. Έδωσε μια προοπτική να αξιοποιήσει το ανθρώπινο δυναμικό και όλοι το βλέπουμε τις ικανότητες και δεξιότητες που έχει αποκτήσει πλέον η ελληνική, η νεολαία μας. Το ανθρώπινο δυναμικό μας το βλέπουμε και δυστυχώς και με τη φυγή του στο εξωτερικό και την επιτυχημένη του πορεία στο εξωτερικό. Άρα από αυτή τη διάσταση ήταν πετυχημένο. Όμως, όλο αυτό το μοντέλο όπως αναπτύχθηκε έφερε και μεγάλες πιέσεις. Καταρχήν έφερε τεράστιες πιέσεις σε οικονομικό επίπεδο. Γιατί κυρίως όλα αυτά φτιάχτηκαν τα τμήματα, τα μαζικά, με ευρωπαϊκά κονδύλια. Όταν αυτά σταμάτησαν, έπρεπε να περάσει η βιωσιμότητα, η λειτουργία αυτών των τμήματων πλέον στους προϋπολογισμούς των πανεπιστημίων, των ΤΕΗ, του κράτους. Αυτό δημιούργησε τεράστια πίεση, όπου πράγματι δεν μπορούσε να ανταπεξέλθει η πολιτεία και άρα επομένως δημιούργησε ουσιαστικά προβλήματα υποχρηματοδότησης, όπως συνεχώς το λέμε πλέον όλο και περισσότερα τα τελευταία χρόνια, με ό,τι συνέπειες αυτό επομένως είχε συνολικά στη λειτουργία του φορέα, του πανεπιστημίου, του ΤΕΗ. Άρα δημιούργησαν οικονομικές πιέσεις. Δημιούργησαν όμως και ακαδημαϊκές δυστυχώς. Γιατί ακαδημαϊκά ουσιαστικά δεν δημιουργήθηκαν στο πλαίσιο ενός στρατηγικού σχεδιασμού, αλλά δημιουργήθηκαν σε αλόγιστα γνωστικά αντικείμενα, συναφή, αλληλοαντικρουόμενα, χωρίς επαγγελματικά δικαιώματα, αποσπασματικά, σε πολύ μικρές επαρχιακές πόλεις που δεν μπορούσαν να στηρίξουν μια τέτοια προσπάθεια, χωρίς ποιότητα φοιτητικής ζωής, χωρίς τελικά παραχόμενες υπηρεσίες, με αποτέλεσμα όλο αυτό να φτάσουμε να συζητάμε πλέον και να αποτελεί ένα αντικείμενο στο εθνικό δημόσιο διάλογο πλέον, ότι κάτι θα πρέπει να γίνει με το κομμάτι αυτό της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, το οποίο φαίνεται ότι πλέον μπαίνει σε μια τελείως διαφορετική φάση ανάπτυξης και με τους νέους παρόχους πλέον εκπαίδευσης που έρχονται και με όλη τον ανταγωνισμό που υπάρχει, τον αυξανόμενο διεθνή πλέον ανταγωνισμό με διεθνή προγράμματα εκπαίδευσης σε προπτυχιακό, μεταπτυχιακό επίπεδο. Άρα αυτόματα εδώ έχουμε μπει μπροστά σε μια συζήτηση που πρέπει να την αντιμετωπίσουμε όλοι με διάθεση να προσφέρουμε στον τόπο τον οποίο υπηρετούμε. Στον τόπο τον οποίο υπηρετούμε, χωρίς να σκεφτόμαστε τις όποιες σκοπιμότητες έχουν φτάσει μέχρι εδώ μια κατάσταση, αλλά να το δούμε πραγματικά πώς μπορούμε να φτιάξουμε κάτι βιώσιμο, το οποίο θα είναι υποφελία όλων πραγματικά των πλευρών, τελικά της κοινωνίας στην οποία εμείς δραστηριοποιούμαστε και ζούμε με τις οικογένειές μας. Εχτες κιόλας, στην ημέρα γιορτή των γραμμάτων, η κυρία Πρίτανης τοποθετήθηκε στην τοποθέτησή της, αλλά και ο συνάδελφός μας που είχε την κεντρική ομιλία, ο κύριος ζωγράφος, έθεσαν κάποια βασικά σημεία, όπως μπορώ εγώ να τα αποκρυπτογραφήσω, πώς θα πρέπει να πορευθούμε πλέον ως ένας νέος οργανισμός του Πανεπιστήμιου Ανίνων σε μια νέα πλέον πραγματικότητα που έρχεται πολύ γρήγορα πάνω μας, με πολύ γρηγορότερους ρυθμούς από ό,τι όλοι περιμένουμε. Μπορούμε να πούμε, έτσι σημειώντας πολύ γρήγορα, ότι το μέτρο κυριαρχεί στη ζωή μας. Το μέτρο θα πρέπει να είναι αυτό το οποίο θα πρέπει να είναι κυρίως ο άξονας των αποφάσεών μας, ώστε να μπορέσουμε τι να φτιάξουμε τελικά. Έτσι κράτησα σημειώσεις. Να φτιάξουμε δημιουργικό, εκπαιδευτικό και ερευνητική μονάδα με διεθνώς κύρος. Γίνονται πάρα πολλές προσπάθειες. Τεράστιες προσπάθειες προς την κατεύθυνση πράγματι να αποκτήσουμε μία οντότητα, μία επίδραση στο ευρωπαϊκό αλλά και στο παγκόσμιο πλέον επίπεδο. Να φτιάξουμε λειτουργικότερες οργανωτικές δομές. Οι δομές μας να είναι λειτουργικές προς όφελος του φοιτητή, προς όφελος όλων των μελών της πανεπιστημιακής κοινότητας, αλλά και της τοπικής κοινωνίας. Τη βελτίωση των παρεχομένων υπηρεσιών στους φοιτητές. Να αυξήσουμε όλο και περισσότερο και όλο και ποιοτικότερα τη φοιτητική μέριμνα. Να ενισχύσουμε τις επαφές και τις συνεργασίες μεταξύ του διδακτικού προσωπικού διαφόρων εκπαιδευτικών προγραμμάτων. Πλέον πηγαίνουμε στη διαεπιστημονικότητα. Κανένα αντικείμενο δεν μπορούμε να το δούμε μεμονωμένα. Παρά μόνο αλληλένδετο όλα μαζί. Ήδη ακούσαμε εδώ
3, 4, 5 διαφορετικά αντικείμενα μόνο για τα καρνάγια. Καταλαβαίνετε πλέον ότι έχουμε μπει σε μια εποχή διαεπιστημονικότητας. Τη βελτίωση και την αξιοποίηση του υπηρετούντος ανθρώπινου δυναμικού και των υπαρχόντων εκπαιδευτικών και ερευνητικών υποδομών. Είμαστε σε μια εποχή που οι πόροι είναι πραγματικά, δεν πρέπει να τους εκμεταλλευτούμε το όσο γίνεται με το πιο ορθολογικό τρόπο, ακριβώς γιατί είμαστε σε ένα περιβάλλον το οποίο δεν σου επιτρέπει να έχεις σπατάλη πόρων. Είναι ιδιαίτερα πιεστικό και ανταγωνιστικό το όλο το περιβάλλον, άρα όσο πιο καλά και ορθολογικά αξιοποιήσουμε τους πόρους που έχουμε στα χέρια μας, τόσο τελικά πολύ περισσότερη αξία θα έχουμε για τον τόπο μας. Και τέλος, η επίτευξη ενός συστήματος το οποίο ουσιαστικά θα μας επιτρέπει να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε το υπάρχον δυναμικό ανθρώπινο και υλικό, εξοπλισμό, ό,τι έχει το Πανεπιστήμιο, σε συνεργασία με τους τοπικούς φορείς, για να μπορέσει πράγματι στο τέλος το αποτέλεσμα να είναι βιώσιμο. Να είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο πράγματι θα μπορεί να σταθεί στις νέες ουσιαστικά προκλήσεις οι οποίες δημιουργούνται. Άρα, επομένως, εδώ πέρα δημιουργείται η ανάγκη, δημιουργείται η κατάσταση όπου πρέπει το Πανεπιστήμιο να συνεργαστεί με τους τοπικούς φορείς, την περιφέρεια, το Δήμο, τους επιστημονικούς φορείς. Προφανώς πρέπει να το αντικοποιήσει. Έχουμε τη τύχη εδώ, έχουμε δύο από τους σοβαρότερους παράγοντες της τοπικής αυτοδιοίκησης. Το Αντιπεριφερειάρχη, τον Δήμαρχο, προφανώς και τους Αντιδημάρχους. Θα πρέπει επομένως καλοπροαίρετα, στη βάση πραγματικά της αγάπης για τον τόπο μας, της Υπήρου, των πόλεων μας, της περιοχής μας, να καθίσουμε κάτω και να δούμε τι είναι αυτό που πραγματικά χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε πλέον να είμαστε όλοι, να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα προς όφελος όλων και πολύ περισσότερο των νεότερων γενναιών που ακολουθούν από πίσω μας. Να αποφύγουμε τα λάθη που έχουμε κάνει μέχρι σήμερα, τα οποία έχουν δημιουργήσει μη βιώσιμα συστήματα που δυστυχώς ταλαιπωρούν τελικά ένα ευρύτερο σύστημα από όλες τις πλευρές. Αυτό νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο χρειάζεται και πρέπει να γίνει και είμαι σίγουρος θα γίνει. Το είπε η κυρία Πρίτανη στην αρχή, ότι υπάρχει πράγματι όλη αυτή η διάθεση, αυτό το κομμάτι να τεθεί στη σωστή του συζήτηση, στο σωστό του πλαίσιο και να καταλήξουμε πράγματι όσο γίνεται στα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. Εδώ εντάσσεται επομένως και το σημερινό, κυρία Μοροπούλου, και ευχαριστούμε που διοργανώνετε εδώ και στο τμήμα μας. Πράγματι, το Καρνάγιο είναι ένα τέτοιο. Αλλά δεν μόνο το Καρνάγιο. Το Καρνάγιο είναι μια διάσταση. Προφανώς, και έχουμε συζητήσει και με τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη κατά καιρούς, μπορούμε να δούμε και τη διάσταση της διαχείρισης του πολιτισμού. Μπορούμε να δούμε το κομμάτι των τουριστικών και των αγροτικών εκμεταλλεύσεων. Η Πρέβεζα είναι ένας ευλογημένος τόπος, τον ζούμε όλοι, με τι ρυθμό ραγδαίο αναπτύσσεται στο τουριστικό κομμάτι, αλλά όχι μόνο στο τουριστικό κομμάτι. Στο αγροτικό κομμάτι, στο κομμάτι των μεταφορών. Ένα τεράστιο διεθνές αεροδρόμιο που αναπτύσσεται δίπλα μας. Άρα πρέπει επομένως όλα αυτά να καθίσουμε κάτω και να δούμε τι μπορούμε βιώσιμα τέτοιες δράσεις να κάνουμε οι οποίες θα συνεισφέρουν. Έχει γίνει και το Πανεπιστήμιο πλέον έχει, θα το πω εγώ κυρία Πρίτανη, αφού αυτό, πλέον συμμετέχει στην Ευρωπαϊκή Συμμαχία. Κυρία Πρίτανη εκπροσωπεί το Πανεπιστήμιο στην Ευρωπαϊκή Συμμαχία Πανεπιστημίων από πάρα πολλές χώρες της Ευρώπης, από τη Γερμανία, τη Γαλλία, την Ιταλία, την Νορβηγία, τη Ρουμανία. Αυτόματα το Πανεπιστήμιο έχει ανοίξει πλέον τις πύλες οργανωμένα μέσα από θεσμό, με θεσμοθετημένο θεσμό, όχι απλά συνεργασίες, όπου το Artemis, το λεγόμενο Artemis, το οποίο ανοίγει τεράστιες προοπτικές. Η Πρέβεζα προφανώς θα είναι ένας τόπος όπου πράγματι σε αυτό το κομμάτι μπορεί να έχει ένα πρωταγωνιστικό ρόλο. Θέλω εν ολίγης να πω και να κλείσω ότι το Πανεπιστήμιο δεν είναι μόνο ένα ακαδημαϊκό τμήμα. Αυτό ήταν μιας άλλης εποχής αντίληψη ότι το Πανεπιστήμιο είναι μόνο ένα ακαδημαϊκό τμήμα. Το Πανεπιστήμιο είναι πολύ περισσότερα πράγματα. Είναι πολύ παραγωγικό, πολύ επίπεδο σε εκπαίδευση, σε έρευνα, σε διαβίου μάθηση, σε συνεργασίες. Άρα είναι τεράστιες οι προοπτικές και πρέπει επομένως με αφορμή αυτή εδώ σήμερα το δημόσιο διάλογο και με αφορμή και τα καρνάγια που μακάρι να προχωρήσει και να αποτελέσει, κύριε Μανέτα, ήταν συγκινητικό πώς παρουσιάζεται την ιστορία και πώς έχετε μείνει τελικά ένας μοναχικός λύκος από ό,τι καταλαβαίνουμε. Είστε άλλοι δύο. Ναι, άρα πράγματι αυτό οφείλουμε να το κάνουμε. Το Πανεπιστήμιο προφανώς και περνάει μέσα από το Πανεπιστήμιο αυτό. Προφανώς και υπάρχει μια διοίκηση, ένα συμβούλιο διοίκησης και μια πρίτανης η οποία είναι ανοιχτή σε όλα αυτά. Έχουν τεθεί στο στρατηγικό σχεδιασμό ανοιχτά, καθαρά, συζητήσεις ανοιχτές προς όφελος όλων μας. Προς όφελος της Υπήρου που όλοι ζούμε και αγαπάμε. Ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστούμε πολύ. Μας θέσατε λίγο τα πράγματα πιο, θα έλεγα, σε στέρεες βάσεις, με στέρεα προβλήματα, διαχρονικά προβλήματα, αλλά υπάρχει τέτοια αισιοδοξία που πιστεύω ότι θα μπορέσουν να ξεπεραστούν με σωστή συγκερασμό απόψεων, απαιτήσεων και πόρων. Όλοι θα βοηθήσουν, φαντάζομαι, στο στάδιο αυτό. Θα ήθελα να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τους παρευρισκόμενους, τους φορείς, τους εκπροσώπους των φορέων και τους εκπροσώπους ιδιαίτερα της τοπικής αυτοδιοίκησης που μας καλωσορίσανε, θα μας βοηθήσουν και θα προχωρήσουμε, πιστεύω, γρήγορα, και αυτό είναι το πιο σημαντικό, για να μην μείνουμε μόνο στις ιδέες, στην υλοποίηση αυτών που συζητήσαμε σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ.